598 μετανάστες θα φιλοξενηθούν στην κλειστή δομή που έχει δημιουργηθεί στη θέση κλειδί στο Δήμο Συντικής. Το μεσημέρι του Σαββάτου, λίγο μετά τις 12, άρχισαν να καταφτάνουν τα πρώτα λεωφορεία. Με το που έφτασαν οι μετανάστες στον ειδικά διαμορφωμένο χώρο στην περιοχή κλειδί, έγινε η καταμέτρησή τους. Στη συνέχεια υπευλήθησαν σε ιατρικές εξετάσεις από κλιμάκιο του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού για τυχόν ασθένειες και αμέσως μετά οδηγήθηκαν στις σκηνές. Στο σημείο υπήρχε ισχυρή αστυνομική δύναμη. Ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός επιχειρεί ανθρωπιστική βοήθεια στο κομμάτι της υγείας. Σήμερα είμαστε εδώ μια δυναμική 18 άτομα με θελοντές, εργαζόμενους, γιατρούς. Εκτός από την υγεία που είναι θερμομέτρηση, έχουμε και μια τέντα βραχίας νοσηλείας αν κάποιος δεν είναι καλά, έτσι ώστε να απομονωθεί με βάση τα καινούργια δεδομένα για τον κορονοϊό. Καθώς επίσης έχουμε και μια διανομή με hygiene, σαπούνια και σαμπουάν. Οι εθελοντές μας θα βοηθήσουν στη διανομή κουβέρτας, sleepy bank. Όσον αφορά την παρουσία μας εδώ, σήμερα, όπως είπα και προηγουμένως, ξεκινάμε. Θα είμαστε εδώ καθημερινά, Δευτέρα με Παρασκευή, από το πρωί τις 9 μέχρι τις 3 το απόγευμα. Βρίσκομαι εδώ πέρα σαν συντονιστή στο ιατρικό τμήμα για την πρώτη εκτίμηση και καταγραφή αν υπάρχουν περιστατικά, όχι μόνο για τον κορονοϊό, αλλά και χρόνια περιστατικά ή νοσήματα. Πιστεύω, εξετάζοντας πυρετό, θερμοκρασία δηλαδή, λαιμό και ακροαστικά, μπορούμε να τουλάχιστον να απομονώσουμε αν χρειαστεί κάποια άτομα. Γιατί και για μας είναι πρόβλημα η παρουσία μας εδώ. Ναι, μεν θα φοράμε ποδιές ειδικές, αλλά όλα ξέρετε ότι παίζονται. Αρκεί να μην έχουμε κανένα κρούσμα και σε αυτούς οι οποίοι θα έρθουν, και γιατί θα είναι κλειστή κοινωνία. Φυσικά μπορούμε να τους απομονώσουμε ακόμη πιο εύκολα, επειδή θα είναι κλειστή. Το Περιφερειακό Τμήμα του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού Σερών κλήθηκε να συνδράμει σε όλη αυτή την προσπάθεια, την επιχείρηση του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Είμαστε εδώ μαζί με το τμήμα φυσικά της Θεσσαλονίκης και προσπαθούμε έτσι να βοηθήσουμε προς κάθε κατεύθυνση. Εντύπωση πάντως προκάλεσε το γεγονός ότι τη στιγμή που η ροή των μεταναστών συνεχίζεται, στο σημείο εξακολουθούν να δουλεύουν τα συνεργεία, καθώς οι εργασίες στην κλειστή δομή δεν έχουν ολοκληρωθεί ακόμη. Μάλιστα, ο πρόεδρος της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Σερών, Αναστάσιος Αραμπατζής, μιλώντας στην Ελένη Μωροέτη και στην εκπομπή κάθε μεσημέρι, περιέγραψε με τα πιο μελανά χρώματα την κατάσταση που επικρατεί στη νέα δομή φιλοξενίας. Δεν υπάρχει καμία μέρημνα ούτε για το πώς αυτοί οι άνθρωποι θα κατοχωρηθούν. Λένε να κατοχωρηθούν. Υπολογιστές και συνάδελφοι δεν θα έχουν. Εκτυπωτές δεν θα έχουν. Σκάνερ δεν θα έχουν. Μία λέξη ταιριάζει στο όλο κλίμα. Ναι. Προχειρότητα. Ή δουλειά του ποδαριού. Και σας το λέω ότι είναι πολύ υπηγής. Εάν λοιπόν, κυρία Μωραήτη, μου θέλουν να γίνει μια δομή στην οποία θα γίνει κατ' εντολή και κατ' υπόδειξη του Υπουργείου Μεταναστευτικής Πολιτικής και του Δήμου Συντικής, να φυλάξουν οι υπάλληλοι του Δήμου Συντικής και του Υπουργείου Μεταναστευτικής Πολιτικής, να φυλάξει ο κύριος Δήμαρχος και ο κύριος Υπουργός, εφόσον γίνεται μια δομή κατ' υπόδειξή τους. Όταν λοιπόν γίνεται μια δομή την οποία θα φυλάξει η αστυνομία πρέπει να λαμβάνει γνώση για να έχει πρωτοβουλίες. Γιατί η αστυνομία θα φυλάξει. Η αστυνομία έχει την εμπειρία. Δεν την έχει ούτε ο Δήμαρχος την έχει, ούτε ο Υπουργός την έχει. Είναι ξεκάθαρο όπως λέω. Ξεκάθαρο. Αν κάποιοι θέλουν να παίξουν πολιτικά παιχνίδια για ψηφοδηρικούς λόγους στις πλάτες των αστυνομικών, αυτό δεν θα γίνει επιτρεπτό. Να το γνωρίζουμε. Να σημειωθεί ότι νωρίς το πρωί στο επιβατικό λιμάνι Απόστολος Παύλος της Καβάλας έφτασε το πλοίο με το οποίο ταξίδεψαν οι πρόσφυγες και μετανάστες. Όλοι τους φορούσαν προστατευτικές μάσκες και επιβάστηκαν αμέσως σε λεωφορεία που τους περίμεναν. Η θέση κλειδί είχε επιλεγεί από τους 4 επικεφαλείς των δημοτικών παρατάξεων του Δήμου Συντικής, πλην της Λαϊκής Εισπύρωσης, σε συνεργασία με τον Υπουργό Μετανάστευσης και Ασύλου Νότι Μηταράκη.